kayıkçı yavaş yavaş kıyıdan geç göreyim güzel yüzü. Θα ήθελα τώρα λίγο την προσοχή σας, αλλά πάνω απ' όλα τη φαντασία σας. Κάθε Τρίτη στις γυναικείες υποθέσεις θα πηγαίνουμε πίσω στο χρόνο. Θα μεταφερόμαστε με τη φαντασία μας σε ένα σαλόν de beauté. Εκεί θα μας υποδέχεται μια γυναίκα, η αιώνια γυναίκα, που θα μας δίνει συμβουλές ομορφιάς και όχι μόνο. Θα μας μαθαίνει μυστικά για φρουφρού και αρώματα, πομάδες, τερτύπια και τσαχπινιές, και θα μας μεταφέρει στα σαλόν de beauté και τα σπίτια των καλονικοκυράδων της Σμύρνης και της πόλης μέσα από την ιδιαίτερη και ξεχωριστή γραφή της. Και βέβαια μέσα από τη συχνότητα του Spirito Web Radio και τις γυναικείες υποθέσεις. Ας ακούσουμε τώρα την ιστορία μας και το μυστικό ομορφιάς που κρύβει. Η Μαρίκα έτριβε με λύσα το άσπρο λινό τραπεζομάντιλο στη σκάφη. Δύσκολη λεκέδες της σάλτσας, τόση αλυσίβα και μισή πλάκα σαπούνι έχω λιώσει και ακόμα δεν λέει να βγει. Η φαμίλια της, όπως κάθε Κυριακή, είχε μαζευτεί στο σπίτι για το πατροπαράδοτο γεύμα. Το τραπέζι φορτωμένο με νοστιμιές που αγαπούσαν παιδιά και γκόνια. «Γεια στα χέρια σου, μάνα, αφρός τα μπουρεκάκια σου, σαν το δικό σου φίλο καμιά δεν μπορεί να ανοίξει». Τα μικρά μετρούσαν τα σουτζουκάκια στα πιάτα τους και παραβγαίνανε ποιο θα φάει τα περισσότερα. Η σάλτσα πεταγόταν από τις γρήγορες πυρουνιές. «Εγώ έφαγα 8, εγώ 10». Άπλωσε το παστρικό πια τραπεζομάντιλο με τις πετσέτες στο σκοινί και έψισε ένα καφέ να πιει, να ξεκουραστεί κομμάτι. «Κοίτα πως γίνηκαν τα χέρια μου, ανοίγουνε και με πονούνε για...» «Τον μπουρέ τους θέλουνε». Έβρασε μια μεγάλη πατάτα και την έλειωσε καλά με το πυρούνι. Έριξε λάδι και όταν άρχισε να κρυώνει το μείγμα λιγάκι, το άπλωσε στα σκασμένα και άγρια χέρια της. Η ανακούφιση που ένιωσε την έκανε να χαμογελάει ικανοποιημένη. Σε 2 μέρες θα καμάρωνε τα δαχτυλίδια της στα απαλά της χέρια. «Μπρε τι καλά που με το είχε πει η γιαγιά μου το μυστικό, θειός χωρέστηνα». Τρίτη λοιπόν θα μεταφερόμαστε στα σαλόν de beauté γυναικών που είχαν μάθει πως να είναι γυναίκες και θα μαθαίνουμε μυστικά ομορφιάς από την αιώνια γυναίκα και το blog της αιώνιαγυναίκα.blogspot.gr.